Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα μικρό κοριτσάκι που το λέγανε Κοκκίνο Σκουφίτσα. Και τη φώναζαν όλοι έτσι γιατί φορούσε ένα ωραίο κόκκινο σκουφάκι. Μια μέρα η μαμά της Κοκκινοσκουφίτσας έβαλε μέσα σε ένα καλαθάκι μια πίτα, φρέσκο βούτυρο και γλυκό κρασί και της είπε: «Φόρεσε αμέσως το σκουφάκι σου να πας στη γιαγιά αυτό το καλαθάκι. Πρόσεξε όμως να μην περάσεις μέσα από το δάσος, γιατί μπορεί να σου τύχει κανένα κακό». Η Κοκκινοσκουφίτσα μας όμως δεν άκουσε τη μαμά της. Πήρε το δρόμο του δάσους και να την τώρα χαρούμενη μαζεύει λουλουδάκια και τραγουδάει. Κου-κου-κου-κου φωνάζει ο κούκος, θέλω να παίξω και να μαζέψω. Κου-κου-κου-κου ωραία λουλούδια για τη γιαγιά καλού. Εκεί όμως που τραγουδούσε άκουσε μια φωνή. «Καλημέρα μικρή μου. Τι θέλεις μέσα στο δάσος?» Γύρισε η Κοκκινοσκουφίτσα και είδε ένα λύκο να στέκεται και να της γελά. Της φάνηκε πολύ καλός, δεν τον φοβήθηκε και του είπε: «Πηγαίνω στη γιαγιά μου αυτό το πανεράκι». «Και πού κάθεται η γιαγιά σου?» «Πέρα από το δάσος, εκεί που βλέπεις να βγαίνει καπνός». «Μπράβο, είσαι καλό παιδάκι. Εγώ μας αφήνω τώρα γιατί έχω δουλειά. Γεια σου!» Και ο λύκος έφυγε. Και ξέρετε που πήγε? Κατευθείαν στο σπίτι της γιαγιάς. Άνοιξε σαν καλός νοικοκύρης την πόρτα και μπήκε μέσα. Η γιαγιά ευτυχώς έλειπε, είχε πάει να μαζέψει ξύλα για τον Τζάκι. Φόρεσε λοιπόν το νυχτικό της, έβαλε τα γυαλιά της και χώθηκε στο κρεβάτι της. Σε λίγο ακούστηκε το τραγούδι της Κοκκινοσκουφίτσας. Και θα ανοίξει η πόρτα. Καλημέρα γιαγιά, πώς είσαι σήμερα? Αχ παιδάκι μου, δεν είμαι καλά. Γιατί είναι βραχνή η φωνή σου γιαγιά? Είμαι κρυωμένη χρυσό μου. Τα μάτια σου γιατί είναι τόσο μεγάλα? Για να σε βλέπω πουλάκι μου. Και το στόμα σου? Αντί όμως να της απαντήσει, ο λύκος πετάχτηκε να αρπάξει την Κοκκινοσκουφίτσα μας. Μα την ίδια στιγμή μπήκε η γιαγιά με τον μπαμπά και τον κυνήγησαν. Τρομαγμένος πήδησε από το παράθυρο και όπου φύγει, φύγει. Τώρα θα με ρωτήσετε, και δεν τη μάλωσε η μαμά της την Κοκκινοσκουφίτσα που δεν την άκουσε? Σαν έμαθε πόσο τρόμαξε το κοριτσάκι της, δεν το μάλωσε πολύ γιατί το λυπήθηκε. Η Κοκκινοσκουφίτσα όμως, σαν καλό κοριτσάκι που ήταν, τη ζήτησε συγχώρεση και της υποσχέθηκε πως πάντα πια θα την ακούει. Κου-κου-κου-κου φωνάζει ο κούκος, θέλω να πέσω και να μαζέ. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.